συν τους συνεχείς τραυματισμούς, το σκότωσαν. Ο Σάμουελ Ετώ ανακοινώνεται την Παρασκευή από την Ανζή. Καλά, άστο. Δεν θα το πω. Το λέμε αύριο. Ναι. Η πτώση της θερμοκρασίας σε όλη τη χώρη και ισχυρή βόρεια άνεμη στα υπηρετικά αλλά και στα πελάγη, το σκότωσαν. Σαχτάρ Πούλα, Μάντρεκ Μπιλμπάο και Μαρσέη Κοπενχάγη. Το πιστεύει και προσπαθεί αυτή την πίστη να τη μεταλαμπαδεύσει. Ακούς εσύ, τα ακούει ο Στέφανος, σημειώνει τώρα. Να σου πω κάτι. Μην χρησιμοποιείς περίγα διδήματα. Πήγαινε στο απλό το ρήμα. Σωστό, γιατί είναι έτοιμος με το στυλό και το χαρτί. Είναι με το πιστόλι στο χέρι. Μεταλαμπαδεύσει τώρα, να το παίζει συνέχεια. Καλησπέρα κύριε Σακύρη. Καλησπέρα. Καταρχάς να πάρω το φίλο μου τον Κωνσταβάρα, δεν τον έχετε εκεί σήμερα? Ο Κωνσταβάρας έκανε εκπομπή νωρίτερα, ολοκλήρωσε το έργο του για σήμερα. Το ολοκλήρωσε, εντάξει. Και υπάρχει και μια ένεση ηθικού μετά την απόκτηση του Νέλσον Βαλντέζ από την Χέρκουλες του Παραγουανού κυνηγού, το όνομα του οποίου με τον Ταραλίδη να κόβει, να ράχνει, να φτιάχνει τα κότα. Στα χθεσινά παιχνίδια, Ρόζενμποργκ Κοπενχάγη 2-1, Σπάρτα Πρόγας Ζήλινα 0-2. Πρόγας. Άντε καλά που δεν είπες Πρόγας. Μείνετε στα μικρόφωνα του Nova Sport FM, στους δέκτες του Nova Sport FM. Εμείς θα μείνουμε στα μικρόφωνα του Nova Sport FM. Στην Ισπανία γιας και οι τρελοί θεάθηκαν. Φίλε, έκανες ένα εξαιρετικό σαρδάμπαζος. Πες. Και οι τρελοί θεάθηκαν. Είπα τέτοιο πράγμα. Φοβερό, φίλε. Είπα τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, δεν το έχει ακούσει ο Ρήλος και το γράφει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Χθες παίξανε και δεύτερο καινούριο τραγούδι του Μιχάλη Ρακιτζή. Τρώτε σκόνη από το Fight Club, λέει. Μην νομίζετε αυτά τα σκοτεινά σενάρια τι? Ότι δεν υπάρχουν, απλώς τα στην πραγματικότητα. Να, καλή ώρα σήμερα, ελεύθερη ώρα, έβγαλε. Να, λέει ο Γιώργος στους Αλουμινάτι. Λέει ο Γιώργος στους Αλουμινάτι. Στους Ιλουμινάτι. Αλουμινάτι πά. Λοιπόν. Και είχε καλά έγραφε ένα κείμενο, ούτε που θυμάμαι. Ποιος είναι στους Αλουμινάδες? Ο Ανδρέου. Μάλιστα. Τις κάλτσες. Λέει ο Γιώργος στους Αλουμινάτι. Γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας. Ελοχήμ. Τρέλο Βαρβέλδε. Τι έπαθα ίσως την φορά. Τρέλο Βαρβέλδε. Ενώ το μεγάλο είναι ο Ερνέστο νίκησε και τους Έλληνες. Είναι ο Ερνέστο νίκησε και τους Έλληνες. Εντάξει, δεν βιάζουμε. Τα παπαλαγάκια. Λοιπόν, τα παπαγαλάκια έσπευσαν να βγουν από τα κλουβιά τους, όμως η αλήθεια θα ήταν η ρόμπα.